Γεια σας, είμαστε η Αργυρό, η Άννα, η Βαρβάρα και ο Ίδρυτ και εκπροσωπούμε το IEEE University of Piraeus Student Branch ως πρέσβεις της δημιουργικότητας της χαρισμάτης, απαντώντας στο ερώτημα πώς θα μπορούσαμε να δείξουμε σε κάποιον που δεν βλέπει το πράσινο χρώμα. Αρχικά, θα μπορούσαμε να μεταφέρουμε το πράσινο χρώμα με τη βοήθεια ενός ηχητικού τοπίου, όπως μια ηχογράφηση σε ένα δάσος ή μια κλασική μουσική σύνθεση που ταξιδεύει το μυαλό μας στη φύση. Μια διαφορετική προσέγγιση θα ήταν να περιγράψουμε το πράσινο χρώμα ως μια συχνότητα ρωτού φάσματος με τιμές γύρω στα 540 έως 560 THz. ακόμα στον υπολογιστή το πράσινο είναι κωδικοποιημένο με τη τιμή δίεση 008000. Τέλος, θα μπορούσαμε να περιγράψουμε το πράσινο χρώμα με την αίσθηση της ασφάλειας. Όταν μια μονάδα ή ένα σύστημα λειτουργεί χωρίς προβλήματα, τα λαμπάκια της ένδειξης λειτουργίας παίρνουν το πράσινο χρώμα. Αυτές λοιπόν ήταν οι ιδέες μας για την περιγραφή του πράσινου χρώματος σε κάποιον που δεν μπορεί να δει. Θέλουμε και εμείς με τη σειρά μας να προκαλέσουμε το IEEE NTUA Student Branch, το TEDx του Πανεπιστημίου Πειραιώς και τους PALS να απαντήσουν στο ερώτημά μας τι θα μπορούσαμε να ξεχάσουμε για να κάνουμε τον κόσμο πιο δημιουργικό.